Σαββατοκύριακο με καλό καιρό σημαίνει ένα πράγμα στο σπίτι μας. Ψισταριά στην αυλή. Αυτό σημαίνει επίσης παρέα, γιατί έρχονται ο Μάκης και η Βίκη. Και ο θείος Σπύρος, απαραίτητος. Άλλη μία ξεχωριστή Κυριακή στο σπίτι των Μαυροτσούκαλων. Προσέξτε. Τώρα αρχίζει μεγάλη συζήτηση για το λουκάνικο. Λουκάνικο με πράσο, δεν σου έχω πει 100 φορές δεν μ' αρέσει το λουκάνικο με πράσο! Έλα ρε Διονύση, βγάζεις με τον πυρούνι το πράσο και τέρμα. Δεν είναι αυτό το πράγμα εσένα. Τώρα θα αρχίσει η διαφωνία για το κρεμμύδι. Ακούστε. Βάζετε κρεμμύδι στη σαλάτα. Βάλατε κρεμμύδι στη σαλάτα, σας το έχω πει ρε παιδιά. Δεν θέλω κρεμμύδι. Το τρώω το μεσημέρι και το βράδυ δεν. Έλα, δεν χρειάζεται να μας τα πεις όλα, μόλις αρχίσαμε. Έχω καούρες, Διονύση. Ναι, αλλά χωριάτικη χωρίς κρεμμύδι είναι. Είναι γυναίκα χωρίς στήθος. Μεγάλα λόγια μεγάλων ανδρών. Αχ, Παναγιά μου, είναι προβλέψιμη. Πιο προβλέψιμη και από τους προβλέψιμους. Εμένα μου αρέσει αυτή η ρουτίνα, δεν ξέρω. Έτσι που μαζευόμαστε όλοι μαζί και. Σ' αρέσει γιατί μόλις τώρα παντρεύτηκες και τα βλέπεις όλα ρόδινα. Αλλά με τους μήνες περνάει το πάθος, περνάει το αίσθημα και αρχίζει η βαρεμάρα. Έτσι είναι η ζωή. Α, όχι, δεν είναι έτσι η ζωή. Έτσι είναι αυτή που στα 50 τους είναι σαν 70άριδες. Τέτοια και τα ίδια σας κατόγεροι. Τέλος πάντων, εγώ κορίτσια θα ήμουν πολύ ευχαριστημένη αν πήγαινα κάπου για χορό. Χορό θέλουν τα κορίτσια μου. Ναι. Χορό θα έχουν. Μισό λεπτό θα σας φτιάξω αμέσως. Αγάπη μου, λιονταράκι μου, έλα να χορέψουμε. Τι να χορέψουμε? Λίγο. Έλα βρε Ελένη μου να χορέψουμε. Τρεις να χορεύω σαν τρελή τώρα. Δεν μ' αρέσει η χορή τώρα. Έλα ρε παιδιά σου, με βαριέμαι. Σπυράκο. Έλα μωρέ Σπυράκο να χορέψουμε, έλα. Γιατί το έπαιξε τώρα αυτό? Ορίστε. Ούτε ο Θεός το θέλει. Τι ρίχνει ρε μουσκέμα γίναμε. Τι ζουν μωρέ, μας ακούσουν οι κεραυνοί. Κύριε, θα μας ακούσει ο πατέρας μου, είναι χειρότερο. Έχει τίποτα να φάμε γιατί αφιδατώθηκα. Τι ήταν αυτό που έπιαμε? Σουτ ρε σουτ, γιατί να τη γλιτώσω ούτε εγώ. Καλά, εγώ έχω γίνει μουσκέμα μέχρι το βρακί. Εσείς? Εγώ μέχρι τα κόκαλα. Να βγάλουμε τότε τα βρεγμένα, Έλα, βγάλει την πλούσα σου. Τι κάνεις ρε καράκιος, φύγε από εκεί ρε. Τι ρε, και να πεις με την κοπέλα βρεγμένη να βάλει καμιά πνευμονία. Έλα, βγάλει την πλούσα σου. Όχι, ο Μάρκος βράδυ, τον Μάρκος. Οκ, ο Μάρκος πρώτος. Έλα, βγάλει την πλούσα σου. Όχι. Έλα, Όχι ρε, δεν τη βγάζω ρε. Γιατί ρε ντρέπεσαι? Έλα, κάνω εγώ την άλλη. Όχι ρε, δεν τρέπομαι. Να. Έλα. Παντελόνια και φούστες τώρα, Τώρα ο Μάρκος πρώτος. Οκ, ο Μάρκος πρώτος. Μάρκος! Τι όχι ρε, τρέπεσαι. Έλα, βγάλε. Ναι, μπορεί να τρέπομαι ρε καράκιωση. Τι γίνεται εδώ? Τι κάνετε εδώ? Σε έχεις δείτε σχόλια πάνω. Τι κάνετε αυτοί, το πιστεύω. Τι κάνετε? Μαμά, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Ελπίζω. Τι νομίζεις δηλαδή? Δεν ξέρω τι νομίζω. Τι κάνετε 5:30 το πρωί, είσαστε μεθυσμένοι και ξεβράκωτοι? Διονύση, μη συγχύσεις, σε παρακαλώ. Πατέρα, έβρεχε. Και βραχήκαμε. Αφού ρίχνει καρεκλοπόδαρα έξω. Ρίχνει καρεκλοπόδαρα. Θα αρπάξω ένα καρεκλοπόδαρο, σε κυνηγήσω σπο. Τσακίσου πίτσο εσύ. Τσακίσου γρήγορα, δρόμο. Και εσύ σε πάνω.
Τσακίδια! Επάνω! Θα τα πούμε αύριο. Καληνύχτα. Τράζει το διάλογο εδώ πέρα, καληνύχτα. Είμαι πάρα πολύ μαλακός. Ναι. Πάρα πολύ μαλακός. Ναι. Κινδυνεύω να γίνω μαλάκας. Ναι. Τι? Όχι. Αλλά αύριο το πρωί θα δουν όλα αυτά. Θα διορθωθούν. Να το δούμε. Αχ, πήγες. Αγάπη μου. Τρέχουμε τώρα, Τροχάδιν. 7 η ώρα. Τρέχουμε. Γρήγορα, Τροχάδιν. Μα τι έπιασε, βρε Διονύση, στο στρατό, είμαστε πρωί. Στη σχολή πυροβολικού. Ασκήσεις ακριβίας, στρατιωτική πειθαρχία. Καθίστε όλοι κάτω. Έλα, καθίστε να φάμε. Καθίστε. Τρώμε γρήγορα, τρώμε. Ναι, πατέρα, γρήγορα, το ακούσαμε, φτάνει. Σε πονοκεφάλιας, αγόρι μου. Σου ζητώ συγγνώμη, δεν θα το ξανακάνω. Ξέρεις γιατί το παθαίνεις αυτό? Γιατί γύρισες ξημερώματα στο σπίτι σου όλο το πρωί για σχολείο. Είχα πάει σε ένα πάρτι. Ως 5:30 το πρωί. Τι το πέρασε στο σπίτι, αγόρι μου? Ξενοδοχείο. Ζήσε εδώ μέσα άνετα. Γιατί εγώ κοιμάμαι από τις 10. Γιατί όλη μέρα κόβω παστρουμάδες και φτιάχνω σάντουιτς. Λοιπόν, αν δεν σε κρατάει το σπίτι, τα Σαββατοκύριακα να πάω να δουλέψεις. Δουλειά και διάβασμα. Να σου πω εγώ να με κουλιάζεις το πρωί. Μαθητής είμαι. Σόπα. Πάω ακόμα σχολείο. Έλα! Φτάνει, βρε Διονύση μου, φτάνει τώρα. Άμα πιάσει δουλειά ο Μάρκος, θα πιάσω κι εγώ. Καλά, τα λέμε αυτά. Να πιάσει, Εύα μου, να δεις πώς βγαίνει το μεροκάματο. Ωραία, εμείς θα δούμε πώς βγαίνει το μεροκάματο. Εσύ πρέπει να μάθεις να διασκεδάζεις και λίγο. Όλο άγχος είσαι, θα πάθεις τίποτα. Ακούς, δεν διασκεδάζω, θα πάθω τίποτα, λέει. Θα πάθω τίποτα, θα βγάλει μαθήματα. Τι έπαθες, Διονύση μου? Δεν ξέρω, ένας πόνος με έχει τσακίσει αυτό το πράγμα. Τρώμε τώρα. Βαριέμαι. Εγώ να δεις. Θέλω να ξέρω, αυτές οι σπασίκλες δεν βαριούνται ποτέ. Εμείς στο σχολείο διασκεδάζουμε, όσο και αν σας φαίνεται παράξενο. Διασκεδάζουμε, μάλιστα. Κατάλαβες? Διασκεδάζουμε, μάλιστα. Κατάλαβες? Καλημέρα. Γεια στις θέσεις μας όλοι. Καλημέρα. Έχετε όρεξη για γεωγραφία πρώτη ώρα? Δεν το κάναμε, μυστήρια. Γιατί αν θυμάστε καλά έχουμε φυσική. Λοιπόν, ανοίξτε τα βιβλία σας στη σελίδα 93, κεφάλαιο ο ήχος. Τι πάθατε, γιατί μαρμαρώσατε? Κυρία, είναι κάτι γραμμένο στο πίνακα. Ποιος το έγραψε αυτό? Θα ρωτήσω μία φορά ακόμη. Ποιος το έγραψε αυτό? Κανείς? Λοιπόν, ωραία. Ανοίξτε τα τετράδια σας, θα γράψουμε διαγώνισμα στη φυσική. Κεφάλαιο ο ήχος. Ταχύτητα του ήχου, είδη ηχητικών κυμάτων, όλα. Κυρία, δεν βγαίνει. Είναι αίμα, έτσι. Ναι, αίμα είναι. Σιγά μην είναι αίμα. Πλάκα μας κάνουν. Θα σταματήσετε τις ανοησίες. Ανοίξτε τα τετράδια σας, ορίστε. Κυρία, ένα σημείωμα. Έχω κι εγώ ένα. Αν θέλετε να παραμείνετε ζωντανοί, ελάτε στην τουαλέτα την ώρα του διαλύματος. Σίγμα. Ποιος είναι αυτός ο Σίγμα? Αχ, δεν μπορώ. Θα ξεκινήσουμε τη μέρα με βλακίες. Καλά, δεν φοβάσαι. Όχι, δεν φοβάμαι. Κάποιος το κάνει. Ορίστε, έχω κι εγώ ένα. Φάντασμα delivery, πρώτη φορά ακούω. Κυρία, η αίθουσα είναι στοιχειωμένη. Το είδα σε μια ταινία. Αν είναι χτισμένη πάνω σε νεκροταφείο, τότε. Τι βάψαμε. Κυρία, όμως πρέπει να αλλάξουμε αίθουσα. Είτε είναι χτισμένη πάνω σε νεκροταφείο, είτε όχι, το διαγώνισμα δεν το γλιτώνετε. Αρχίζουμε να γράφουμε. Τώρα. Δυο ουζάκια περιποιημένα. Τι έπαιζε, κουμπάρι, γιατί πας μονόπαντα? Τι είναι ρε, μα γιατί πετσικάρισες? Άσε, κοιμήθηκα στον καναπέ. Γιατί, καυγαδάκι. Ξέρω εγώ τι της ήρθε. Άρχισε να λέει ότι είμαι ένας τύπος μονότονος και βαρετός. Εσύ? Εγώ, ο βασιλιάς της διασκέδασης. Μου κάνει εντύπωση αυτό. Βέβαια, αμήνθηκα. Την είπα λοχεία και έπεσε χοντρός καυγάς. Καλά να πάθετε. Ηθελέστε και παθέστα. Πάντως εδώ που τα λέω, μου κάνει εντύπωση γιατί και η Ελένη, όταν τη ρώτησα να διασκεδάσαμε, δεν ξέρω, δεν ήταν πολύ ζεστή. Μου τα μάσαγε και δεν καταλαβαίνω γιατί. Τι γιατί, οι γυναίκες σας έχουν δίκιο. Ακούστε εμένα γιατί δεν ξέρετε. Για λέγε. Πού τις πάτε για διασκέδαση? Να σας πω εγώ. Λέγε. Από το σαλόνι στην κουζίνα και από την κουζίνα στο σαλόνι. Μπροστά στην τηλεόραση. Και αν δεν έχει ποδόσφαιρο, έχει αγώνες αυτοκινήτων, μηχανών. Τα λέω καλά? Τι να κάνουμε, ρε φίλε. Όλη μέρα δουλεύουμε και το βράδυ είμαστε πτώματα. Είμαστε πτώματα, δεν βλέπεις? Ναι, ακούστε να σας πω εγώ γιατί δεν ξέρετε. Για λέγε εσύ που ξέρεις. Τις γυναίκες πρέπει να τις διασκεδάζεις. Να τις ευχαριστείς, να τις απασχολείς. Γιατί έτσι και βαρεθούνε. Την κάνουνε με άλλονα μέχρι να πεις κείμενο. Η μονοτονία έχεις κι άλλο, συγγνώμη. Είναι ο εχθρός της ικανοποίησης. Η καταστροφή όλων των ζευγαριών. Πρέπει να τις διασκεδάζετε. Μίλησε ο οικογενειακός σύμβουλος. Εγώ την Ελένη δεν τη διασκεδάζω. Και παλιά, εκείνα τη διασκέδαση. Μέχρι τις 6 τα ξημερώματα. Και κοπροσκυλιάζαμε. Μετά τα άκουγα από τη μάνα της. Τώρα τα ακούω χωρίς να κοπροσκυλιάζω. Τώρα τι να κάνουμε. Βάζουμε τις παντοφλίτσες μας και αράζουμε στον καναπέ. Γι' αυτό δεν μας παντρευτήκανε. Για να μας έχουν δεμένους μέσα στο σπίτι, για να μην μας χάσουν. Έτσι και η Βίκη χάσει εσένα. Πού θα βρει καλύτερο? Έλατε. Το συζητάμε τώρα. Βρε, θα σας πιούν το αίμα με το καλαμάκι σαν το φραπέ.
Έτσι θα μείνεις από τον πύργο της πίζας. Αφού έτσι κάρισα. Γαμώ το τι πάθαμε σήμερα. Ας έχω να πάω και στο συνεργείο. Είναι και το συνεργείο. Θυμάσαι που το έχεις στο συνεργείο. Άσε με ρε Διονύση, έχεις όρεξη για πλάκα. Δεν ξέρω τι να κάνω με το Διονύση. Χθες εκνευρίστηκε που αργήσαν τα παιδιά να γυρίσουν από ένα πάρτι και τον έπιασε ένας πόνος εδώ στο πλάι. Ναι, καλά. Τι κοινό έχει ο καφές με τους άντρες, ξέρεις? Για πες. Και ο καφές και οι άντρες μας κάνουν τα νεύρα σμπαράλια. Μα τώρα εγώ σου μιλάω για κάτι σοβαρό και κάνεις πλάκα. Λες να είναι καρδιά και τον χτυπάει πίσω. Νούμερα σου κάνει. Μα τι κάνουν αυτά εκεί πέρα? Ξέρω εγώ, παίζουν. Για πες μου αυτό για το Διονύση, λες να είναι σοβαρό, να τον πάω σε γιατρό? Αχ, κακομοίρα. Μα πώς τσιμπάς έτσι, έξυπνη γυναίκα? Για να μην έχεις απαιτήσεις το κάνει. Τους ξέρω εγώ από την καλή και από την ανάποδη. Λες, Και υπογράφω. Δεν μπορούμε να έρθουμε αργότερα. Στο χαρτί έλεγε ελάτε στις τουαλέτες την ώρα του διαλύματος. Ναι, αλλά ποιες τουαλέτες, των αγοριών ή των κοριτσιών? Άμα δεν ξέρουμε, εγώ θα φύγω. Χοντρέ, από εδώ δεν φεύγει κανείς ό,τι και αν γίνει. Θα μείνουμε μαζί. Θα μείνουμε μαζί! Λοιπόν, Ρουλή, σου κάνω τη χάρη να μπεις πρώτος. Γιατί εγώ? Γιατί μόνο εσύ μπορείς να το τρομάξεις αυτό, ό,τι και αν είναι. Άντε όρμα γιγαντά, είμαστε μαζί σου. Άντε σπάντα. Άντε, θα έρθετε! Κλείσε την πόρτα. Είδατε, δεν τρέχει τίποτα. Μπορεί να είναι σε άλλες τουαλέτες, των αγοριών. Έλα, Λιδιές. Άντε, πάμε. Κάτι ακούω. Εγώ μπορώ να φύγω. Κάτσε εδώ, ρε. Το ακούω κι εγώ. Από εδώ έρχεται. Είμαι ο Σαράντης. Ποιος το είπε αυτό? Το Καζανάκι! Και θα πεθάνετε όπως πέθανα κι εγώ. Τι γίνεται, τι ψάχνεις? Δουλειά. Είπαμε θα δουλέψουμε και θα δουλέψουμε. Να σου πω, ο Μάρκος έχει την καλύτερη λύση για αυτές τις περιπτώσεις. Α, καλά. Όταν τον πιάνει τον πατέρα μου η τρέλα να δουλέψω. Έχει μια τέτοια εφημερίδα καβάτσα, κυκλώνει τυχαία αγγελίες και ο μπαμπάς του νομίζει ότι ψάχνει δουλειά. Για να δω. Μεγάλη ανεργία στην Ελλάδα για τους νέους. Ζητείτε υπάλληλο σε σούπερ μάρκετ. Γονιμοποίηση κοτόπουλων. Άσε που σου δίνουν 3,60. Αν είναι και έτσι, πάμε και στην ταβέρνα, ρε φίλε. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα λένε ότι μας κάνουν χάρη. Κάτι θα βρούμε. Κοίτα, ρε, το πήρα σοβαρά. Γεια σας, παιδιά. Να ρωτήσω, γράφουμε σήμερα χημεία. Και τι είναι η χημεία? Άστα, φίλε μου. Κι εγώ στα ίδια χάλια με σένα είμαι. Ίσως και χειρότερα, γιατί στράβωσε ο πατέρας μου και τώρα πρέπει να δουλέψω τα Σαββατοκύριακα. Και η Άβα το ίδιο. Οικειοθελώς εγώ. Ηλιθιωδός εσύ. Ρε παιδιά, σας έχω πει. Ο θείος Μπίλι είναι εδώ. Τι δουλειά κάνω εγώ? Κοροϊδεύεις τον κόσμο. Δεν κοροϊδεύω τον κόσμο. Είμαι δημόσιες σχέσεις στην δίσκο που έχει ανοίξει παρακάτω. Ανακαινισμένη τέλεια. Μπράβο. Τουλάχιστον εσύ έχεις δουλειά. Και εσείς έχετε δουλειά γιατί χρειαζόμαστε κόσμο, αν θέλετε βέβαια, έτσι. Δηλαδή δεν το γλιτώνουμε το σερβίρισμα. Ποιος μίλησε για σερβίρισμα? Εγώ σας θέλω για go-go. Go-go. Πώς τους ήρθε αυτό? Ο καλλιτεχνικός διευθυντής έτσι την έχει δει. Ποιος είναι καλλιτεχνικός διευθυντής? Εγώ. Για τι λεφτά μιλάμε? Είναι 150 ευρώ τη βραδιά, δηλαδή για 2 μέρες Παρασκευή Σάββατο 300 ευρουδάκια. Όπα, παιδιά, αυτά δεν είναι για μας. Ας μείνουμε στη χημεία. Στη χημεία. Λοιπόν. 300 ευρώ, Δεν είναι και λίγα. Καλά, 300 ευρώ δεν είχα ποτέ μαζεμένα πάνω μου. Ούτε εγώ. Να το να δώσω αυτό το διάολο. Αλλά τόσες δουλειές που κάνω σπίτι σας, πού να βρω ώρα για το δικό μου το σπίτι. Για να δούμε τώρα. Πού έχω τα σχολικά άλμπουμ της Ελένης. Εσείς τον ξέρατε αυτό τον Σαράντη? Βέβαια. Ήταν συμμαθητής της Ελένης και της Βίκης. Τρομερή ιστορία. Δηλαδή? Από ό,τι θυμάμαι, ήταν πάνω κάτω στην ηλικία σας. Αλλά δύσκολο παιδί, άπτακτο, κακός μαθητής. Μια μέρα, στο μάθημα της ιστορίας, ζήτησε να βγει έξω. Η ώρα περνούσε και το παιδί δεν γύριζε. Τότε η καθηγήτρια έστειλε ένα αγόρι στις τουαλέτες να δει τι συμβαίνει. Η μία τουαλέτα ήταν κλειδωμένη από μέσα. Το παιδί χτύπησε, αλλά απάντηση δεν πήρε. Φωνάξαν τον διευθυντή, σπάσαν την πόρτα και βρήκαν το Σαράντι. Εδώ είναι. Εδώ είναι πίσω από την Ελένη. Από τι πέθανε? Από ανακοπή μάλλον. Είχε λυσάξει να παίζει μπάλα όλο το πρωί. Αλλά βέβαια μετά κυκλοφόρησαν διάφορα. Όπως? Ένα ότι
πόρτα άνοιξε από μόνη της, ότι βρήκαν το σαράντι βουτυγμένο μέσα στο... Αυτό βέβαια είναι παραμύθια, δεν πρέπει να το πιστεύω. Πού πάτε καλέ? Με τρόμαξες. Ένα θόρυβο άκουσα, γι' αυτό παιδί. Ναι, η μπαλκονόπορτα την έκλεισα. Τι καταιγίδα είναι αυτή σήμερα. Αουα! Α, θα πάμε στο γιατρό, θες δεν θες. Αυτός ο πόλος δεν μπορεί να είναι από το λουκάνικο της Κυριακής. Από αυτό είναι, του έχω πει 100 φορές. Μην παίρνεις λουκάνικο με πράσο. Και εσύ το τρως, σ' αρέσει δεν σ' αρέσει. Εκεί να μην χαλάσεις συνήθεια. Όταν λες συνήθεια, τι εννοείς δηλαδή, ότι κάνουμε τα ίδια και τα ίδια, σου είπε τις απόψεις της η Βίκη. Ποιες απόψεις της? Δεν κοιτάει εκεί πέρα τον καημένο το Μάκη. Έχει πάθει ο Αφιένας του κοιμάται συνέχεια στον καναπέ. Σου είπε ότι περνάμε βαρετά εμείς. Όχι, βρε Διονύση μου, άντε πάμε στο κρεβάτι. Κάτσε να πιω πρώτα τη σόδα, να δω αν θα μου περάσει. Δεν μου λες, Ελένη μου. Εσύ βαριέσαι μαζί μου? Πώς να βαριέμαι, 6 μήνες έχουμε παντρεμένοι. Καλά, εντάξει. Αν δεν είχαμε 6 μήνες, είχαμε παραπάνω. Θα βαριώσουνε. Όταν λέω ότι δεν βαριέμαι, δεν βαριέμαι. Απλώς μερικές φορές θα μπορούσαμε να κάνουμε κάτι. Τι πιο πετελουδέ? Κάτι διαφορετικό. Τι εννοείς διαφορετικό? Να πάμε να χορέψουμε μόνοι μας, να πάμε σε ένα ωραίο ρεστοράν. Αλλά αυτό μπορούμε να το κάνουμε όποτε θέλουμε. Αφού μπορούμε να το κάνουμε όποτε θέλουμε, γιατί δεν το κάνουμε? Θα το κάνουμε όποτε θέλουμε. Όποτε θέλουμε. Ελένη μου, η ζωή είναι μεγάλη, είναι μακριά. Για μένα η ζωή είναι σαν ένα σαλάμι Ουγγαρίας, πολύ μακριά. Αου! Πάμε στο κρεβάτι μας γιατί τη βλέπω να κοντένει επικίνδυνα. Ελένη μου, τι να βλέπω. Έλα, σήκω. Σιγά, παιδί μου, τραβάς. Ο Σαράντης! Μη λες βλακίες, ποιος Σαράντης να είναι στο μπάνιο μας τέτοια ώρα? Τι έγινε, ρε? Ο Σαράντης! Ποιος είναι ο Σαράντης? Ο Σαράντης είναι στο μπάνιο! Ποιος είναι ο Σαράντης? Ένα παιδί που πέθανε στο σχολείο! Βλακίες είναι αυτές, ρε, τι βλακίες, φύγε από εδώ. Ωραίο σπίτι, τίποτα δεν μας λείπει, μέχρι και φαντάσματα έχουμε. Θανάση, μπορείς να μου εξηγήσεις τι αηδίες είναι αυτές? Ναι, μπορείς. Μάρκο, σου ορκίζομαι, δεν έχω καμιά σχέση με αυτό. Κάτι ακούω. Παναγία μου, τι κάνετε εδώ τέτοια ώρα όλοι μαζί? Τίποτα. Ανησυχήσαμε γιατί ακούσαμε θόρυβο, αυτό είναι όλο. Ακούσατε θόρυβο, ναι. Ο Διονύσης δεν είναι πολύ καλά, αλλά δεν είναι τίποτα, θα τον πάω στο νοσοκομείο. Μην ανησυχείτε. Άντε στα κρεβάτια σας τώρα, άντε. Μία στιγμή. Είναι σοβαρό? Όχι, δεν νομίζω. Μπορώ να κοιμηθώ μαζί σου? Μπορείς. Σιγά. Πονάω πολύ, Ελένη. Ηρέμησε, μωρό μου, ηρέμησε. Πονάω πολύ. Μάρκο, πού είσαι, παιδί μου? Μάρκο, αν λείψω. Δεν πρόκειται να λείψεις, πατερά στις βλακίες. Αν συμβεί το μοιραίο που το βλέπω να έρχεται, θέλω να αναλάβεις εσύ είσαι πια η κεφαλή της οικογένειας και θέλω να σου ζητήσω συγγνώμη αν καμιά φορά σου φέθηκα σαν γαϊδούρι. Εντάξει, πατέρα, σε συγχωρώ που πάντα μου φερόσουν σαν γαϊδούρι. Άντε, πάμε τώρα. Πάμε. Εύα, ξέρεις ότι σε αγαπάω σαν κόρη μου. Το ξέρεις, δεν το ξέρεις? Δεν το ξέρεις? Το ξέρω. Και ξέρεις ότι ο Μάρκος είναι αδερφούλης σου και αυτό δεν το ξέρεις? Το ξέρω. Ελένη μου, θέλω να μου κρατάς το χέρι μέχρι το τέλος. Ποιο τέλος, βρε αγάπη μου, έλα τώρα, άντε πάμε. Βλέπω εγώ στο βάθος του τούνελ ένα άσπρο φως να έρχεται κατά πάνω μου και δεν είναι η σύραγγα του Αρτεμισίου. Μην είναι της κακιάς σκάλας. Λες κι άλλο που διάλεξε ο Χάρος να με πάρει. Α, θα πει και πείμα. Τώρα που για πρώτη φορά είμαι ευτυχισμένος που γνώρισε τη γυναίκα που αγάπησα περισσότερο. Έλα, βρε αγάπη μου, ωραία. εντάξει, τώρα φτάνει, πάμε. Και κάτι ακόμα, παιδιά μου, και κάτι ακόμα. Πείτε στα πουλάκια μου, τα αγαπημένα μου τα παιδάκια, στη Φίφη, στο Θανάση και στο Γιαννάκη, τους αγαπάω πολύ. Επίσης αγαπάω πολύ
τον Μπακούρη, τον αδερφό μου, τον Σπύρο και τον άλλο τον Ντεμπέρι, το Μάκη και τη Στρίγκλα, τη Βίκη και την άλλη τη Γριά, την Ιφηγένεια και αυτόν που κάνει τον άλλο που κάνει 100 δουλειές, πώς το λένε το Φώτη, δεν θυμάμαι καν όνομα, πρέπει να έχω πάθει εγκεφαλικό. Πάμε όμως και θα μάθουμε κι εμείς εγκεφαλικό σε λίγο. Γιαννάκη, σήκω. Αργήσαμε. Σχολείο. Γιαννάκη. Ο μπαμπάς. Δεν γύρισαν ακόμα, αλλά εμείς πρέπει να πάμε σχολείο. Ο Μάρκος. Στην κουζίνα είναι με την Εύα. Άντε, πήγαινε να ντυθείς να φύγουμε. Εντάξει. Πού, στο δωμάτιό μου. Ναι. Φοβάμαι να πάω μόνος μου. Έλα, τώρα μεγάλος άντρας είσαι. Ότι είμαι. Τότε πήγαινε. Εντάξει. Είμαι ο Σαράντης. Βοήθεια! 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 Τι έπαθες? Θέλω να με σκοτώσει. Από πού έρχεται αυτή η φωνή? Δεν θέλω να μάθω. Θα πεθάνετε. Είμαι ο Σαράντης. Και θα πεθάνετε. Το ήξερα. Ορίστε ο περίφημος Σαράντης. Έχει μπει στη σάκα του Θανάση. Τώρα θα το διαπιστώσουμε. Ολόκληρο μαγαζί με τρίξικος, η ψωνάρα. Ακόμα και ψεύτικο αίμα. Κοίτα. Θα πεθάνετε. Είναι ηχογραφημένο. Λες να εννοεί τον μπαμπά. Βρε Γιαννάκη, μη φοβάσαι. Είναι ψέματα. Άντε, σήκω να αλλάξεις να φύγουμε και σου υπόσχομαι πως αν εσύ κατουρήθηκες από το φόβο σου, αυτό θα χεστεί. Στο υπογράφω. Δεν το πίστεψα, παιδί μου, δεν το πίστεψα. Ήρθαν, καλώς τους. Να είμαστε. Νεφρολιθίαση, αυτή η ασβεστώδης μόρφωση που κατεβαίνει από το νεφρό στην ουροδόχο κίστη. Άντε, σιδερένιος. Ελάτε να σας αγκαλιάσω όλους. Ελάτε. Ελένη μου, η ζωή δεν είναι μεγάλη. Η ζωή είναι μικρή, σαν τα λουκάνικα κοκτέιλ, τα μικρά. Σιδερένιος. Ωραία, μετά την μπουρόπετρα να βγάλεις και μια μαρμαρόπετρα. Μη λες τέτοια, μια τόση τα πετρούλα και κόντουσαμε να τρελαθούμε εδώ πέρα. Αδερφέ μου Σπύρο, τέτοιους πόνους ούτε η γέννα. Άντε βρε, να σου ζήσει. Πώς θα το βγάλετε πετρούλα? Σιγά μην ξέρετε εσείς από πόνους γένας. Το τόσο το κάνετε τόσο. Άντε κουμπάρε μου, περαστικά. Ευχαριστώ. Πήγες και ήρθες αφεντικό, Πήγα και ήρθα, δεν θα πει τίποτα. Σπύρο, βάλε να πιούμε. Βέβαια θα βάλω. Ειδική περίπτωση, ειδικό κρασί από ένα ποτήρι, όχι άντε, έτσι. Για ειδικές περιπτώσεις σαν τη δικιά μου. Αδερφέ μου, ξαναγεννήθηκα. Και μετά λένε η φύση δεν επαναλαμβάνει τα λάθη της. Αυτή η πέτρα μου άνοιξε τα μάτια. Με ξύπνησε. Μάλλον σε παραξύπνησε. Χθες ήμουν σφιχταγκαλιασμένος με το χάρο. Μέχρι που η πέτρα έφυγε από τον νεφρό μου. Πού σου βγήκε αφεντικό, από εκεί που σκέφτομαι? Από εκεί που σκέφτεσαι. Θέλω τώρα να κάνω μια πρόποση. Πρώτα για τον Σπύρο. Σπύρο, εσύ είσαι πατέρας μου. Δηλαδή είσαι σαν πατέρας μου. Ξέρεις πόσο σ' αγαπώ. Όποτε χρειάστηκε ήσουν πάντα εκεί που έπρεπε. Εσύ, Μάκη. Εσύ είσαι αδερφός μου. Κάτι παραπάνω από αδερφός μου. Είμαι περήφανος που είμαι φίλος σου. Είσαι ο πιο σπουδαίος και ο πιο εργατικός άνθρωπος που έχω συναντήσει. Εσύ, Βίκη, είσαι η πιο πιστή φίλη και η πιο γλυκομίλητη. Άμα δεν την πεις μαλακίες δεν μπορείς. Εσύ, Φώτη. Ευχαριστώ πολύ, αφεντικό. Είσαι ένας απλός υπάλληλος. Και εσύ, Ελένη μου, για σένα τι να πω. Εσύ είσαι η γυναίκα μου, το φως μου. Ο άνθρωπος που δίνει νόημα στην μίζερη ζωή μου. Λιωταράκι μου εσύ. Ναι, αλλά την πέτρα από τον εγκέφαλο δεν την έβγαλε, δεν. Ελάτε να χορέψουμε, να πατήσουμε τέρμα τα γκάζια. Γιατί η ζωή είναι μικρή σαν τα λουκάνικα κοκτέιλ. Βάλε μουσική, Φώτη, έλα. Και εσύ μου παραπονιάζουν για ρουτίνα, ορίστε. Αυτή δεν ήταν πέτρα στο πουλί. Αυτή ήταν η Γαλλική Επανάσταση. Χορεύουμε! Well, she's all you'd ever want. She's the kind I'd like to flaunt and take to dinner. But she always knows her place. She's got style, she's got grace. She's a winner. She's a lady. Oh, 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 she's a lady. Talking about that little lady.
feliz. Amor mío, bésame, porque así me vas a dar tu gran querer. En el amor todo es empezar. En el amor todo es empezar. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Liebe, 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 like. ¿Qué desastre si tú te vas? Explota, explota, me explota. Explota, explota mi corazón. Ναι! Τι έγινε? Μην φοβάσαι, σου λέω. Έλα, πρέπει να το προετοιμάσουμε. Κι αν είναι αλήθεια? Δεν υπάρχουν φαντάσματα, βρεχαζό. Το μαγνητόφωνο ήταν, σου είπα. Εγώ φοβάμαι ακόμη όμως. Να σου πω, είσαι άντρας ή δεν είσαι? Είμαι. Σε έκανε να κατουρηθείς από το φόβο σου ή δεν σε έκανε? Με έκανε. Και θα το αφήσεις έτσι? Όχι. Απλώς χρειάζεται λίγη οργάνωση. Και σου υπόσχομαι πως δεν θα ξανακάνει πλάκα στη ζωή του. Ποτέ ξανά πλάκες. Κανείς. Τι σου λέω. Τι γίνεται? Καλά. Τι θα πας? Ετοιμάζουμε, άρα θα πάω. Συγγνώμη. Αυτά θα φορέσεις? Ναι, ένα από τα δύο. Ένα από τα δύο. Εύα, δεν σε καταλαβαίνω. Εσύ δεν ανέχεσαι σχεδόν τίποτα. Τώρα θα βγεις να χορεύεις γυμνή. Ναι, αλλά εκεί σε μια νύχτα θα βγάλω περισσότερο από σε μια εβδομάδα οπουδήποτε αλλού. Όπως καταλαβαίνεις. Οπότε όταν πρόκειται για εύκολο χρήμα, τέρμα οι θεωρίες, έτσι. Το μόνο που θα κάνω είναι να χορέψω. Και προτιμάς μια παρέα από σελιάρδες να κάθονται να σε παίρνουν μάτι από κάτω, παρά να βρεις μια αξιοπρεπή δουλειά σαν κάθε καλό και τίμιο κορίτσι. Τι ιδέες είναι αυτές, μωρέ? Στο κάτω-κάτω εγώ δεν έχω ανάγκη να δουλέψω. Από σένα ξεκίνησε όλο αυτό, το ξέχασες? Ναι, αλλά εγώ δεν πάω. Θα πάει όμως ο Μίτσος. Άρα δεν θα είμαι μόνη μου, με το Μίτσο θα είμαι. Και θα είναι και ο Μπίλι εκεί. Ο Μπίλι, αν είναι ο Μπίλι, σωθήκαμε αν είναι ο Μπίλι! Τέλος πάντων, να σου εξηγήσει, εντάξει. Να σου πω κάτι, κάνεις περισσότερο σαν ζηλιάρης γκόμενος παρά συναδερφός. Όχι, το λέω γιατί ο πατέρας. Αν σε πιάσει ο πατέρας να χορεύεις, θα σε σκοτώσει καημένη. Και μετά θα σκοτώσει και εμένα που σ' άφησα, κατάλαβες? Πώς θα με πιάσει? Τριγυρίζει ο πατέρας σου στα κλαπ και δεν το ξέρω? Τέλος πάντων, εγώ δεν θέλω να το κάνεις αυτό. Πάει και τελείωσε, εντάξει, πάει και τελείωσε. Τέρμα, τέλος. Ο Μίτσος τι θα φορέσει? Γόβα και κολάν. Ο Μίτσος? Ρε, παράταμε πια επιτέλους. Καληνύχτα. Ποιος εσύ? Εσύ είσαι καλή. Ελένη μου, σου έχω πει ότι είσαι πάρα πολύ όμορφη απόψε. 10-12 φορές. Τόσες πολλές? Ναι, αλλά μ' αρέσει. Να σου πω όμως, δεν βάζουμε κάτι πιο ζωηρό. Ο Σπύρος κοιμήθηκε. Σπύρο! Έλα, ρε Διονύση, μου φωνάζεις, το είναι χαψιλοπάρι. Χορεύει και κοιμά το χαμένος. Ρε παιδιά, δεν αλλάζουμε μουσική. Πέθαμε τζίρι και ναι. Ρε παιδιά, τι? Δεν πάμε σε καμιά δίσκο όπως παλιά έτσι που πηγαίναμε όλοι μαζί παρέα? Καλά λέει. Απόψε ανοίγει η παλιά μας η δίσκο εδώ στη γειτονιά. Ναι, κι εγώ το έμαθα. Εκεί, παιδιά, πρωτοχόρεψα την πρώτη μου ζεμπεκιά. Δεν πάμε, ρε. Άντε, φαγωθήκατε να βγούμε. Πάμε, κάψουμε την πίστα. Δεν μας βάζουν μέσα στην ηλικία μας. Μωρέ, ξεσαλώσαμε στο χώρο, είμαστε κουρασμένοι τώρα. Όλα σε μια νύχτα θα τα κάνουμε. Ναι, ρε παιδιά, και μετά συνηθίζει το σώμα και αυτό είναι κακό. Και επίσης, εγώ αύριο έχω γενική καθαριότητα, Μάκη. Κι εγώ είμαι εξαλειφθισμένη όλο το βράδυ στο πόδι με την πετρούλα σου. Εγώ γιατί δεν νιστάζω εκεί με τσεκμένος. Τελευταίες αναλαμπές. Τι είναι? Όχι, λέω, βρε παιδί μου, γιατί δεν πάτε όπως παλιά οι μόνοι σας που τριγυρίζετε? Μόνοι μας δεν πάμε. Δεν πειράζει. Όχι, μόνοι μας. Παραδόξως θα σου πω και εγώ το ίδιο, Μάκη. Βγείτε να το δεις και δάχτυλο. Όχι, παιδιά, έλα ρε παιδάκι, μόνοι μας δεν πάμε. Καλά, μην πάτε. Όχι, θα πάμε. Όχι, θα πάμε. Αφού κερνάει ο πνευματικός μου αδερφός, θα πάμε. Βέβαια. Κι εγώ ως πνευματικός πατέρας δεν θα πάω και μόνο τα παιδιά. Είμαστε πνευματική τριπλέτα. Φτάνει να μην κάνετε πολύ θόρυβο όταν γυρίσετε, εντάξει? Αφού θα είμαστε όλη τη νύχτα μέσα στην πνευματικότητα, πώς θα κάνουμε θόρυβο? Sexy lady, έλα, μ' αρέσει να κουνιέσαι. Μ' αρέσει στο ρυθμό μου μέσα να πλανιέσαι. Δες με, φώναζε με RG. Ο Έλληνας MC με το μακρύτερο μαλλί. Δηλαδή πουλί.
παλιά BCC, το θυμάσαι κι εσύ. Γλυκό μου πιπινάκι, sugar baby, με πολύ σεξι κορμάκι. Γύρνα κούνι σε το λιγάκι. Πιάσε τις κότες, από πίσω μου θυμίζεις τις λόπες. Και με τις γόβες, απόψε μωρό μου σε θέλω τόπλες. Θέλω 3 γυναίκες, θέλω 3. Εσύ θα σε η Τετάρτη και δεν θα αντισταθείς. Oh please, κόψε το τουπέσικο απ' τον καναπέ και έλα να κουνηθείς. Αυτό το ξέρω ότι μπορείς και το θες και το λες. Σηκωμπές, χόρεψε το, λύγησε το πάνω κάτω. Έσυξες κοπελιές σαν και σένα δεν υπάρχουνε. Ρίχτους ναι για να έχουνε να μάθουνε. Έλα και θα δεις που θα τους γράφουμε. Το κορμί σου κούνα για μένα και θα περάσουμε. Σ' άλλο επίπεδο ποτέ δεν θα μας φτάσουνε. Φαντάσουνε εγώ και εσύ στο φεγγάρι. Εσύ γυμνή γιατί είσαι και πολύ μανάρι. Άλλες έχουν το όνομα κι άλλες τη χάρη. Έλα, θέλω να μου κουνηθείς. Κούκλα, σιγά σιγά να χτυπείς. Έλα, και να μην ξεχαστείς. Θέλω να μου κάνεις το καλύτερο στριπτής. Το μαστίγιο σου λείπει. Ναι, για να σε βαράω κιόλας. Να σου πω την αλήθεια, Ρεύα, το μετάνιωσα κιόλας. Πώς θα βγούμε να χορέψουμε με τόσο κόσμο έξω? Να σκέφτεσαι το στόχο σου, αγοράκι μου. 150 ευρώ την ημέρα. 300 ευρώ σε 2 μέρες. 1.200 το μήνα. 14.400 το χρόνο, Θεούλη μου! Άμα πρόκειται για λεφτά, γίνεσαι άσου τα μαθηματικά, Βγαίνετε! Τι βγαίνουμε, πού πάμε? Έξω, να χορέψουμε. Ρε Σιεβάκη, δεν πας πρώτα εσύ και να φύγω σε λίγο, Τι λες, ρε Μίτσο? Ήρθαμε μέχρι εδώ και θα με αφήσεις μόνη μου. Προχώρα. Ρε, δεν είδες πόσο κόσμο έχει έξω? Sold out είναι το μαγαζί. Βρε πουλάκι μου, πες ότι χορεύουμε σε κάποιο πάρτι. Παιδιά της ηλικίας μας είναι έξω. Ναι, και θα πηγαίναμε έτσι ντυμένοι στο πάρτι. Όχι. Αλλά ούτε 150 ευρώ θα βγάζαμε σε ένα πάρτι. 150 ευρώ, Μπορεί να πήγαινα και έτσι ντυμένος. 300 ευρώ σε 2 μέρες. Όχι, σίγουρα έτσι θα πήγαινα. Πάμε. Φύγαμε. Μάρκο, γιατί δεν πας να κοιμηθείς επάνω? Τι κακό με αυτό το παιδί, κοιμάται όπου να είναι. Όχι, μανάρι μου. Όχι έτσι, τσίτσιδι. Θα μου πάθεις κανένα κρύωμα. Μάρκο, παραμιλάς στον ύπνο σου. Κάτι έλεγες για μία τσίτσιδη. Ποια είναι η δικιά σου? Δεν ξέρω τι έλεγα στον ύπνο μου. Το σημαντικό είναι να είναι καλό κορίτσι, είναι. Αν και για να τη βλέπεις τσίτσιδη, ζωηρά αμφιβάλλω. Όχι, γιαγιά. Γιαγιάκια. Ιφηγένεια είπαμε να μιλές. Πες μου, βρε, την έχεις φιλήσει? Όχι. Καλύτερα. Σε αυτή την ηλικία τους αρέσει να πηγαίνετε σιγά σιγά. Ναι. Πώς τη λένε? Τη λένε. Γεια σας. Παιδάκι μου, γύρισες επιτέλους? Έχει έναν αέρα έξω δαιμονισμένο. Ευτυχώς σταμάτησε η βροχή. Ο άντρας σου πού είναι? Ζει ξανά την εφηβεία του. Πήγε με το Μαχί και το Σπύρο στα εγγένεια ενός καινούριου κλαμπ που άνοιξε στη γειτονιά. Στη γειτονιά? Την παλιά τη δύσκολες? Ναι, πηγαίναμε εκεί όταν ήμασταν νέοι. Πώς τους ήρθε τώρα? 3 λαλούν και 2 χορεύουν. Πάω να αλλάξω. Δίσκο στην ηλικία του. Δεν πήγε από την πέτρα στο νεφρό, θα πάει από δίσκο. Ο Γεροπισμπίκης. Σήκωσε το, Μητσαγόρι μου. Έλα, Μητσάκο, σήκωσε το. Τι τα παντούφαρα αυτά, πώς διασκεδάζουν εδώ μέσα. Τι μουσικές είναι αυτές που ακούνε, ρε. Πού είναι, ρε, η Πολ, πού είναι ο Τάκης, πού είναι ο Τζορτανέλη, ο Τόνης Βαβάτσικος. Αυτοί βγήκαν στη σύνταξη, αδερφέ. Συμπληρώσατε ένσημα, Βέβαια. Και γιατί την έχουν τόσο δυνατά, ρε. Πού φάνε τα παιδιά. Πάμε να πιούμε ένα ποτήρι στα όρθια, ελάτε. Τι στα όρθια, δεν έχει τραπέζι εδώ? Άρα κάποτε εκεί είχε ένα καναπέ, ήμασταν με το βικάκι, χαμουνευόμασταν. Μήπως υπάρχει πουθενά τραπέζι να καθίσουμε σιγά, μην υπάρχει. Βάλτε μας 3 ουίσκι εδώ να τα πιούμε. Δεν είμαι καλά. Τι μπουρλατάκι είναι αυτό, ρε παιδιά? Ρε παιδιά, δεν πάμε λίγο πιο κοντά και έτσι από κάτω να δούμε. Γιατί τα οφθαλμόμετρα είναι καλά μετά τον κολλικό. Δεν είμαι καλά. Εμείς ρε στο μαγαζί, γιατί δεν έχουμε ένα κοριτσάκι ασερβίρι. Έχουμε από το χαζοφότη και λέει πλακίες συνέχεια. Να έχουμε ένα κοριτσάκι με το μπουτάκι, με στη λαδορίγα, με στο σορτσάκι. Άντε στην υγειά μας. Δεν είμαι καλά, παιδιά, δεν είμαι καλά. Ακούσα μαρεμάκι, δεν είσαι καλά. Ωραίο ουίσκι, δυνατό, ωραίο.
Τώρα δεν είμαι εγώ καλά. Τι έπαθες? Έχω ένα κέφι, θέλω έτσι να χορέψω. Α, όντως δεν είσαι καλά. Κάντε συνάκρη τον Τραβόλτα. Ωραία, αδελφό σου τζόβενο και να τα τζόβενο, Για πάνε μάζεψε τον Τραβόλτα να πάμε καμιά βόλτα να συνέλθει. Άντε να πιω το ουισκάκι μου σαν άνθρωπος. Άντε, κουνήσου. Πάω. Ένα ουισκάκι έτσι μέχρι να φύγουμε. Ρε, τι κάνει ο Θεός όταν έχει κέφια. Ο πατέρας σου, εσύ! Ο πατέρας σου! Και ο δικός σου. Όντως! Να τους! Μα τι κάνεις κορίτσι μου, χορεύεις εδώ, ένα κοριτσάκι μου εδώ πέρα. Δεν το έχεις εντάξει, χτυπησές. Μίτσο, τι κάνεις εδώ ρε, κατέβα κάτω ρε. Μπαμπά, δουλεύω εδώ πέρα, Έχω πιάσει δουλειά και χορεύω. Τι δουλεύεις ρε. Πρέπει να χορέψω, μπαμπά. Κατέβα κάτω. Παιδιά, κάντε λίγο χώρο να ανέβω κι εγώ. Τι λέτε, τρελάθηκες! Δεν κολώνω. Τι συμβαίνει εδώ? Τίποτα, κοιτάξτε, εγώ έχω παντρευτεί 2 φορές. Κι εγώ είμαι η κόρη της γυναίκας. Αυτό είναι. Περάστε έξω. Γιατί όχι, εντάξει, εδώ, εντάξει, ξέρω, εδώ δεν είναι. Εντάξει. Ρε, τι λέει αυτός? Ξέρω κι εγώ. Εντάξει, παιδιά, εδώ όλοι μαζί. Δεν σας βλέπω πολύ κεφάλι, τι γίνεται. Βιδωμένα αυτοί δεν κουνιούνται. Τι γίνεται. Τι έγινε? Τι να γίνει, παιδί μου, δεν βλέπεις εδώ πέρα τα χάλια μας. Ο γάμος αυτά κάνει, αποτρολαίνει τον άνθρωπο. Πάρ' τον εκεί πέρα και πηγαίνετε στο σπίτι για να μην τα πάρω. Έλα κουνήσου. Εσύ δεν θα έρθεις? Γιατί παντρεμένος είμαι. Εγώ θα πιω το ουισκάκι μου. Άντε, αγόρι μου. Έλα ρε πατέρα. Γιατί? Έλα ρε πατέρα. Πάμε ρε παιδιά. Πάμε να φύγουμε ρε πατέρα. Πάμε να χορέψει νεολαία. Τι καρακιόζη λύκαν αυτά. Κατεβείτε κι εσείς κάτω μωρέ. Κατεβείτε κάτω. Στάπα. Ότι θα τα έπαιρνε στο κρανίο το περίμενα. Θα τσακωνόμασταν ποιος θα χορέψει απάνω, πού να το φανταστώ. Αφιέσαι το χορό στο φόρτε μου ρε παιδιά. Άστο και πάτε. Άντε χορευτήστε να γίνω. Αρέσω πολύ στο χορό. Αρέσω ρε. Όχι στο σπίτι. Δεν θέλω να πάω στο σπίτι. Όχι στο σπίτι, στη δίσκο. Θα πείτε να πάω στη δίσκο. Ρε πατέρα, έλα το περίμενε. Όχι σπίτι. Πατέρα, ηρέμησε, είναι πολύ αργά. Τι ώρα είναι? 4:30 είναι ώρα για ύπνο. Θα πάω για ύπνο στις 4:30. Στην δίσκο! Όχι, τι έπαθες? Αχ, Ελένη μου, θα χορέψουμε μάμπο. Αυτό το μάμπο. Τι του κάνατε, παιδιά μου? Ξέρω εγώ, θα είναι τα χάπια για τα νεφρά που παίρνει μαζί με το whisky. Τι είναι χάπια? Εσύ, παιδί μου, γιατί είσαι έτσι γδυμένη? Δεν είναι ώρα τώρα, μαμά. Αύριο, αυτά αύριο. Είπα να το ρίξουν λίγο έξω, κατάλαβες. Γιούνι, σταμάτα! Σταμάτα! Πατέρα! Τι έγινε, πώς πάει? Εντάξει, είναι καλύτερα. Εγώ δεν κοιμήθηκα όλη τη νύχτα, τον πρόσεχα. Μάρκο, έλα εδώ. Δεν ήθελα να σε ξυπνήσω. Δεν με ξύπνησες γιατί δεν έχω κοιμηθεί καθόλου. Κάτι πρέπει να χαραρίξει το ποτό. Πρέπει να ήταν μπόμπα. Εσύ δεν μας έχεις πει να μην πίνουμε ποτά αν δεν ανοίγουν μπροστά μας το μπουκάλι. Εγώ το είπα, αλλά εγώ δεν τ' άκουσα. Ωχ, το κεφάλι μου παρασπάσει. Είναι η δεύτερη απανωτή φορά που σφιχταγκαλιάζω το χάρο. Μία με τον κολικό και τώρα με την μπόμπα. Καλό παράδειγμα δίνω στα παιδιά μου. Κοιτάξτε με. Σε βλέπουμε, πατέρα, τα χάλια σου έχεις. Να σε κλαίνει ρέγγες. Σκέψε τι χάλι βρίσκομαι, δεν έχω όρεξη να σου ρίξω ούτε καρπαζιά. Για να πούμε όλοι μαζί, όχι στα ποτά και στα ξενύχτια. Όχι στα ποτά και στα ξενύχτια. Στα ξενύχτια. Αχ, γιατί ποιος ξέρει τι μπορεί να έχουν ρίξει μες στο ποτό. Ελένη μου, είπα πολλές βλακίες στο βράδυ. Όχι περισσότερο από το συνηθισμένο. Αλλά ήσουν πολύ διαφορετικός σαν άλλος άνθρωπος, Εσύ δεν είπες να φύγουμε από τη ρουτίνα. Είναι άλλο η διασκέδαση όμως και άλλο αυτό το χάλι. Ελάτε, παιδιά. Ελάτε να αφήσουμε τον παπά να ξεμεθύσει. Να ξεκουραστεί. Αυτό που θέλω να πω, λιονταράκι μου, είναι πως εμένα μου αρέσει η ρουτίνα μας. Η ψισταριά μας, οι φίλοι μας και ότι η ζωή δεν είναι μικρή σαν λουκάνικο κοκτέιλ. Είναι μεγάλη σαν, πώς να το πω, σαν σαλάμι Ουγγαρία. Έχουμε όλο το χρόνο να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Ξέρεις τι σκέφτηκα? Να κάτσεις στο κρεβάτι, εγώ πήρα το Φώτη και του είπα ότι είσαι άρρωστος. Ας πω, ο αδερφός μου. Ο αδελφός σου δεν είναι στην ταβέρνα και δεν απαντάει και στο κινητό. Ξέρω που είναι αυτός. Θα έχει ξενοκοιμηθεί, το ξέρω καλά. Όχι. Κύριος, ξύπνα. Νεκρός είσαι ή ζωντανός? Μες στον κόλεγα, ζωντανός είμαι. Τι είναι εδώ? Μαγαζί. Τι μαγαζί? Δισκοτέκ.
Ωραία. Καφέ, κάνε μου έναν καφέ. Δεν κάνω καφέδες, κύριε, καθαρίστρια είμαι. Εντάξει, μη θυμώσαι, δεν σου είπαμε καμπούρα. Τι ώρα είναι? 2:30 το μεσημέρι. Voilà. Σκέψου τι μεθύσι έκανες. Εγώ δεν μεθάω, κυρία μου. Δεν μεθάω. Εδώ τα ποτά τους είναι μπόμπα. Πω. Μπουφάν. Κάνα μπουφάν, πού είναι το μπουφάν? Πρόσεξε που πατάς. Ψάχνω το μπουφάν μου, κυρία μου. Άμα δεν το πατήσω το πόδι μου να περπατήσω, πώς θα βρω το μπουφάν μου? Πω, κεφάλι. Πού είναι το μπουφάν? Το μπουφάν, πού είναι το μπουφάν? Πού είναι το μπουφάν? Ψάξε, βρες το μόνος σου. Πελάτε. Μπουφάν, πού είναι το μπουφάν? Μπουφάν. Να το. Τι έγινε, θα τη βγάλεις σήμερα? Τη γυναίκα σου τι θα πεις? Τίποτα, τι να της πω. Δεν έχω γυναίκα. Εσύ είσαι άντρα? Έχω, πώς δεν έχω. Του καημένο. Από εδώ πώς γίνονται τώρα? Από εδώ. Από πού? Κάνει πιο πέρα, κάνει πιο πέρα. Καλύφτα. Άντε τεμπέληδες, σηκωθείτε, η Βίκη άναψε τα κάρβουνα. Όχι σήμερα, τι ρεζίλ είναι αυτό. Δεν είμαι καλά, το κεφάλι μου πάει να σπάσει. Από το δικό μου θερμοσύμφωνας, έτσι πως να εκραγεί. Χάλια είμαστε. Τι κρίμα, καημενούλια μου, έτσι δεν θα μπορέσετε να δείτε και τον ντέρμπι σήμερα, Μια χαρά είμαστε. Ήδη νιώθω καλύτερα εγώ. Τελικά, η μόνη περίπτωση να έχεις τον τέλειο άντρα στον μπράτσο σου είναι να τον κάνεις τατουάζ. Τα παιδιά δεν θα φάνε. Όχι, τα μεγάλα προσπαθούν και αυτά να ξεπεράσουν το σοκ. Πήραν ένα καλό μάθημα και ελπίζω να είναι πιο προσεκτικά την άλλη φορά. Τα μικρά. Τα μικρά ταράχτηκαν και αυτά και τώρα ησυχάζουν, διαβάζουν. Τι κοιτάτε την κλειστή τηλεόραση? Αχ, δεν την ανοίξε, μας είχε διαφύγει τελείως. Άνοιξε τηλεόραση. Εσύ Σπύρο, κάνε κουμάντο. Πτώμα είναι ρε εσύ. Σαράντι, είσαι εδώ. Εμφανίσου μέσα από κάποιον από εμάς. Ποιος με φωνάζει? Σαράντι, εσύ είσαι? Ναι, τι θέλεις? Θέλουμε να σε βοηθήσουμε. Εσύ σε μένα. Ρε βλάκα, τι κάνεις? Αυτό είπα εγώ, ρε. Ποιος με φωνάζει? Ποιος με φωνάζει? Λοιπόν, παιδιά, εντάξει, δεν είναι αστείο, Κόφτε το. Ποιος το κάνει αυτό? Σαράντι, σε φωνάξαμε γιατί ξέρουμε ότι είσαι παγιδευμένος ανάμεσα στη ζωή και στο θάνατο. Και θέλουμε να σε βοηθήσουμε να βγεις από εκεί. Δεν μπορώ να βγω. Γιατί? Γιατί υπάρχει μόνο ένας τρόπος. Να πεθάνει ένα άλλο παιδί. Και πιστεύω ότι το έχω βρει. Μπορείς να μας πεις ποιος? Το λένε Θανάση. Βοήθεια, παπά! Μπαμπά! Είδες, Γιαννάκη μου, στο είπα ότι θα τον κάνω να χεστεί. Συγγνώμη, παιδιά, αλλά οι χοντρές πλάκες πληρώνονται. Μπαμπά!